Αυτή την κουβέντα την είχαμε κάνει και με τους Γερμανούς δημάρχους, και είναι ακριβώς αυτό που είπε ο Βαγγέλης, ότι είστε στη ευχάριστη θέση, ενώ εμείς δοκιμάσουμε τεχνολογίες τα τελευταία 40 χρόνια, εσείς να διαλέξετε την πιο βέλτιστη, γιατί έχουμε δει πλέον τις συνέπειες κάθε μίας. Και την κουβέντα που κάναμε με αυτούς, αλλά και σε επιχειρηματικό επίπεδο, είναι κυρίως για δύο τεχνολογίες. Η μία, η πρώτη, η οποία δεν έχει να κάνει σχέση με την πρόταση που κάνανε σήμερα τα παιδιά, είναι η αεροποίηση, έτσι, τεχνολογία με την οποία σύνθετα τα υλικά χρησιμοποιούνται σε ειδικές καταστάσεις, να μην πω σε τεχνικές λεπτομέρειες, το στήσουμε παρακάτω σε την περίπτωση. Σας υπενθυμίζω ότι κάνουμε μια μονάδα αερό διασκόνευσης στο Σολομό και έχω εξετάσει και αυτή την τεχνολογία, έχω εξετάσει γενικά τις τεχνολογίες και περίπου έχω μια εικόνα. Η αεροποίηση λοιπόν, η οποία σύνθετα τα υλικά μπαίνουν μέσα, το αποτέλεσμα είναι ένα αέριο το οποίο καίγεται και παράγει ρεύμα και ζεστό νερό, θερμότητα δηλαδή, ζεστό νερό το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τηλεθέρμανση και δημόσια κτίρια, βιβλιοποσχολία, οικισμούς και οτιδήποτε άλλο. Σε αυτή την τεχνολογία, θερμαίνονται υπερβολικά τα απορρίμματα. Θυμάστε, σας υπενθυμίζω ότι έχουμε κάνει μια κουβέντα με κάποιον σχετικό επενδυτή που είχε έρθει στην αρχή του Δημοτικού Συμβουλίου τη Δημοτική Αρχή αυτή του 2011. Λοιπόν, και σηκώθηκε και έφυγε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι ένα τύπο τεχνολογία. Εκεί υπερθερμαίνονται υπερβολικά τα απορρίμματα, συρρυκνώνοντας το 4% του αρχικού του μεγέθους, κονιτοποιούνται επί της ουσίας, δεν παράγονται διοξίνες και πληραβείς ουσίες γιατί υπάρχει υποοξυγόνωση κατά την επεξεργασία. Οι διοξίνες χρειάζονται μεγάλη ποσότητα οξυγόνου για να γίνουν, άρα δεν είναι το θέμα των διοξινών και παράγουμε ρεύμα και ζεστό νερό. Αυτή είναι μια εν ολίγης. Αν θα καταλήξουμε κάποια στιγμή μπορούμε να το δούμε. Αυτό από ό,τι καταλαβαίνετε παίρνει μέσα θερμοκρασίες που μπορεί να ανάλογα με τεχνολογία να πλησιάζουν από 600 βαθμούς μέχρι 3.000 βαθμούς Κελσίου. Ναι, τεχνολογία πλάσματος, 8.000 βαθμούς Κελσίου, καλά το λέω. Και ο στρατές έχει πολλές δυνατότητες και επί της ουσίας είναι μια βέλτιστη λύση για τη συνολική διαχείριση των απορριμμάτων, ενδεχομένως, αν και τίθεται ένα θέμα με την υγρασία των προϊόντων κτλ. Και για τον κατσίγαρο και για τη θυματολάσπη. Ενδεχομένως. Όντως εκεί νομίζω ότι χωρίς έναν ιδιώτη δεν γίνεται τίποτα. Είναι πολλά τα λεφτά που λέει για το άσμα. Είναι πολλά τα λεφτά. Είμαι ΣΔΙΠ, είναι ιδιώτη εκεί, ξεχάστε το. Τα έχω βάλει όλα κάτω, έχω μελετήσει. Σας λέω γιατί θέλετε να σας δώσω. Εγώ τι λέω, ό,τι πιο απλό γίνεται, ό,τι πιο απλό. Κανένας λοιπόν δεν λέει όχι σε μια πραγματική προπαγάνδα για το Δήμο, σχολεία, παντού, πατροπολία, όπου θες, σούπερ μάρκετ. Μειώνουμε τα σκουπίδια, κάνουμε μια προπαγάνδα. Μειώνουμε, έστω να μειώσουμε στο Δήμο μας 1 τόνο το μήνα. Ένα αυτό αντιλήπτο, αλλά δεν είναι τίποτα αυτό, θέλει έξοδο. Και μέχρι εδώ. Το σημείο που είπαμε ότι δεν το αναφέρει κανένας είναι το σημείο που τοποθετούμε εμείς αυτά που θέλουμε να δώσουμε στον συνάνθρωπό μας γιατί δεν χρησιμοποιούμε. Έχω ένα παλιό αθλητικό ζευγάρι παπούτσα, να τα πάρω εκεί. Έχω βιβλία που θέλω να δώσω, έχω μπλουζάκια που θέλω να δώσω, έχω κι άλλα. Να γίνει ένα ανταλλακτήριο εκεί. 2. 3 λοιπόν. Να πάμε και να ζητήσουμε κάδους και για οργανικά και για ανακυκλούμενα εδώ και τώρα, γιατί πάσουμε από κάδους. Να ζητήσουμε και ένα απορριμματοφόρο και να ενισχύσουμε την ανακύκλωση. Γιατί ευτυχώς που ο κόσμος δεν κάνει ανακύκλωση, γιατί αν έκανε ο κόσμος ανακύκλωση, ίσως να μην είμαστε σε θέση να κάνουμε το δρομολόγιο της ανακύκλωσης. Δηλαδή να μπορούσαμε να πάρουμε όλα αυτά που πάει στον κάδο το πράσινο και να μας πάνε κάδι και ίσως και απορριμματοφόρα. Γιατί όπως είπε ο κ. Δαψωματιώτης πάνω στην τοποθέτησή του, το άφησε να νοηθεί καθαρά ότι η πολιτεία δεν την ενδιαφέρει η ενίσχυση της ανακύκλωσης, την νοιάζει να σταματήσει αυτό για να μπορεί να διαχειριστεί σύμμικτα τα απορρίμματα. Μη σας μπλέκω, έχουμε και λέμε, ΚΔΑΗ, ωραία, κάνει κάποια χρήματα, δεν μπορούμε να βρούμε χρηματοδότηση, πάμε τα ανακυκλούμενα, πολύ περισσότερους τόνους στο ιδιωτικό ΚΔΑΗ. Άρα, πρόεδρε, η λύση με το ΚΔΑΗ την έχουμε μέσα ενός ιδιώτη, εδώ στο νομό. Προέκυψαν πράγματι 2 κομμάτια. Το ένα κομμάτι είναι η στόχευση, τη μελλοντική και την τελική, όπως την αποκάλυψε ο καθένας από την μεριά του για το μέλλον ως διαχείριση απορριμμάτων. Αλλά υπάρχει και ένα λεπτό ζήτημα, το οποίο αφορά πλέον τούτη τη Δημοτική Αρχή, πώς διαχειρίστηκε το ζήτημα μέχρι σήμερα. Πρώτον λοιπόν,
εγκλωβίστηκε προφανώς στις εξαγγελίες της περιφέρειας που έλεγε ότι εγώ θα δώσω διαγωνισμό και θα μου δώσουν μελέτες για τη συνολική διαχείριση των απορριμμάτων της περιφέρειάς μας και άρα επαναπαύτηκε ίσως στο βαθμό που αυτοί θα κρίνουν από μόνοι τους, αλλά εμείς αυτό εισπράττουμε, ότι ολιγόρησε περιμένοντας ίσως ή γιατί δεν είχε δικό της σχέδιο η Δημοτική Αρχή. Ένα του. Το δεύτερο. Πάμε τώρα να δούμε τι έκανε ο Δήμος σε σχέση με τα δεδομένα του. Τα δεδομένα του είναι ότι υπάρχει ένας χιτά, του οποίου η ζωή τελειώνει και μπορώ να πω ότι έχει τελειώσει, γιατί αν επισκεφτείτε το χώρο θα δείτε ότι τελικά υπάρχει πλήρης αδυναμία σκεπάσματος των απορριμμάτων, που σημαίνει, αν πάτε να δείτε, τεράστιες αγέλες κοιλιών να περιφέρονται στους δρόμους ακόμα και κατεβαίνοντας στο Μούρκι. Βέβαια όλα τα πουλιά, τους γλάρους εκεί, γιατί δεν σκεπάζονται, αλλά το χειρότερο όλο είναι ότι έχει τριπλασιαστεί η παραγωγή στραγγίσεων που ούτως ή αλλιώς προβλέπονται από τα από το βυθμένα για να πάνε να επεξεργαστούν και να ξανά τροφοδοτήσουν ή να πάνε στο κύμαρο του Ελισσόνα.